Συναούμε. Κορί. Τι έπαθε? Α, μάνα, δεν σπασμένη, δεν σπασμένη. Δεν συμπαγάμες τίποτε. Όχι, μάνα μου. Απαναγιά μου, ποιος είναι με τον τρικό? Εσείς, εγώ δεν μπορώ άλλο. Δεν τα Αφού μπούκαμε εσύ στις την τηλεόρασες. έσπασες. Γιατί ρε εγώ την έσπασα, να που δεν πήγα εγώ πας στην τηλεόραση να έσπασα την Εμείς γιατί τηλεόραση. να πούμε τον τρικό, αφού εσύ την έσπασες, δική σου Να τηλεόραση. με χάνερα! Πότε ήρθα εγώ δάμερα. Δεν ξέρω να μου Απαναγιά κάνεις μου, τρύπα χαλάστηκε της άχτηρης και της εσύ. κότας. Προσεξιά. Όχι, πες μας αλήθεια, ξέρουμε να μπορούμε να πούμε τον Ανδρέα. Κόρη, είναι εγγύσα πάνω της, κόρη. Αφού τα σβήσεις. Ρε, συμπά, πετάξεις πας στην τηλεόραση. Ρε, εσού. Ω, Παναγία μου, Παναγία μου. Όχι να την φάτσισεις με τούτο, να. Όχι, φέρ' το δα. Έχω σε για όλα η καλή. Αντί, εσάς δεν πάλι τέλεια. Σιγά. Κόρη. Σιγά η πάσου. Έφυγε ένα σύρμανο, να... Ένα, όλα που βία. Το αφού δείχνει. Να που δείχνει, ρα. Δεν έχετε συνδεθεί με καλό διαδίκτυο. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Κάτι προσπαθάει σάσω. Φαντάζεσαι, θα είμαι σπασμένη. Να μου να κάνουμε τώρα. Στείλε με μάνα στο Να σου πω, να σου πω. νερό. Δάμε, ο κόσμος χάνεται. Ας με κουζάν τζάμε. Θυμήθηκα που χορεύκα στο ενδυτό. Ας την κουζάν τζάμε. Συνένθε! Όχι δάμε, να την πιάνει κάτι. Τι έντουν τα νεύρα. Χωρίς Βάρ' το- σπάσαμε την τηλεόραση κατά. Εσύ την έσπασες. Εν είμαι μωρά, εν είμαι μωρά. Το πώς θα την εσπάσω, να εγώ πια φακούν τη χαμέρα μόνη της. Άι. Α! Παλάγια μου να τη στείλετε για κάτω. Άντε, ρε Μαργαρίτα, ρε Μαργαρίτα. Άντε, ρε Μαργαρίτα, ρε. Για ποιο το σύρμανο, λάμπα. Κι όντως η μάμου ξούριζε το αντρίκο τη μηχανή. Αφού ήταν πάνω στην τηλεόραση. Τι να μου φταίει. Η μηχανή ξουρίσματος δεν τα φταίει. Θέλετε βοήθεια να έρθω. Πάντα βοήθεια να έρθεις. Μα γιατί δεν φτάνει. Α, είναι μπρίζα. Ωφ, Παναγία. Εντάξει, οκ. Να πιω το αντρικό τηλέφωνο να το πω. Όχι, περίμενε, ρε σπυρούλα, περίμενε. Παναγιά μου, Χριστέ μας, έλα. Σταμάτα, με κάνει το χρόνο του. Παρηγορότη. Μα ποια παρηγόρας, την τηλεόραση. Σταμάτα. Το κάνει τη βιβλιούες. Βιβλιούες. Βιβλιούες, κάνει. Το αφού δείχνει κανονικά. Ωφ, Παναγιά μου, δείξε, κόρη. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον τον λαό σου. Δεν με περιπέζεις. Δείχνει. Τώρα. Τι έφυγε τώρα. Περίμενε. Να σε σπάσω! Να με διαράνε τα παλάς! Το συνδέθηκε. Είναι το τηλέφωνο μου, Τζίνο. Άνα μου, Χριστούλη μου, ζήστευει. Όχι, πρέπει να πιάνε τον Ανδρέα. Να μου να το πούμε, το Ανδρέα σπάσει τη τηλεόραση. Ναι. Ότι έσπασες στην τηλεόραση. Την εσπάσαρα! Την εσπάσαρα! Πώς θα την εσπάσω, θα σβηστήρα. Δεν ξέρω να μου κάνεις πριν και έσβησες εσύ. Να μου κάμα, κάτι το φάκουν την παστέρα. Τέλος πάντων, σταματάτε να πιω τον Ανδρέα. Άντε, ωραία, σπυρουλά το πίσω ότι είμαι εγώ. Εγώ εσύ το έκαμες. Με το άψαμε την τηλεόραση και ήταν σπασμένη, αφού έτσι είναι η αλήθεια. Είχαμε. Ούλοι λέουν και πολλαίουν και ο πελός τι που πονεί. Να μην έχουμε πρόβλημα, έχω αυτή με γκούζα. Είσαι σοβαρή! Έχουν μπει μπούχοι μέσα. Αγκόρι! Μπορώ να γέλω τώρα, σοβαρή. Άντε κορισάς του εσύ. Θα σου πω γιατί δεν σε κάνεις κανένα ευχελαίο. Τι σκουπίζεις. Δεν ξέρω. Ω, μάνα μου, αλλάζει χρώματα. Αν σταθώ εγώ δάμε μπροστά και κάνω την παρουσιαστρία, καλώς όρισες. Ναι, που να έρθει. Καταρτήρων του ΡΙΚ. Παρακάτω. Να το πούμε δευτερηντή. Τέλος πάντων, Ρίτα να πιάσεις το αντρικό. Τώρα που να έρθει. Όχι, πιάσ' το και πέτω. Δεν μπορώ, εμείς να φύγουμε. Πού να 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 ψη- πιέτε να μαγείτε μόνοι μου. Εννοείται. Μα είσαστε σοβαρές. Είσαι Κανονιστά. αντιμέτωποι με τις ευθύνες σου. Ρα, είσαστε πολλά μαλακισμένες, να καρφώσετε ότι εγώ την έσπασα. Αφού εσύ την έσπασες. Είναι εγώ που την έσπασα, μόνη της που έσπασε. Μόνη της, αν έκαθεν και με πεν τι να κάνω σήμερα, ας σπάσω. Να σε τα πανιά σου, αλλά λάσου το. Τέλος πάντων. Ρε, έσπαστε ρε, εσύ ρε. Μάνα μου. Φτιάξει να γατούει. Να μου να κάνουμε τώρα. Τι είναι να κάνεις τώρα, Ρίτα, φιάμε. Όχι, όχι, δεν θα φύγετε. Γιατί Όχι. ξεσκονίζεις, είναι ώρα. Δεν ξέρω, με μας, τα μάτα. Να μου να κάνουμε. Μια χαρά. Πώς θέλω να πιάνε τηλεόραση. Μια χαρά. Πού να πάω πιάνε Ποιος τηλεόραση. ωραία πάει πια τηλεόραση Να τώρα. πιάνε κάρτα το αντρίκο. Έτσι θα του πάει μήνυμα. Να πάει, ναι. Εγώ. Να κάνουμε τώρα. Μια χαρά.
Με τώρα τούτο το πράγμα εσύ θεωρείς το μια χαρά. Τα που πάθες, σιγά. Να πιάει άλλη. Αφού σε χωρίσει. Είχαμε. Κορή, να μου κάνετε. Κορή, κάνετε τίποτα. Πετάνε. Είναι ο Αντρίκος. Όχι, να πάω μην απαντήσει τώρα. Και εγώ από τότε έσπασε η τηλεόραση. Όχι. Από ποιο Αντρίκο να του πω, δεν ψάχνει την τηλεόραση και έκαμε Ναι. γραμμούες. Ναι. Όχι, να μου κάνουν και στο λυθείς. Παναγιά μου, Χριστέ μου, τόσο μπήκε ο χρόνος. Πολλά ωραία μπήκε ο χρόνος. Ξέρω να κάνουν τα χειράκια λειτουργικά. Αγκουρικά! Κάτω και τα. Μα να σου πω, θα με έχουμε του κόσμου προβλήματα Από- και εσύ κάνεις μου τα χτίδα του. Του! Αϊ, πόρο! Από πόση προσοχή. Αυτό anyway, πρέπει να ξεστορίσουμε. Απαργαντά! Δεν σπάσε μου. Τούτα που κάνετε, ρε, σπάσετε την Όχι, τηλεόραση. είναι εγώ να πω το Αντρικό ότι έσπασα την εγώ. Ενώ κύριε δεν σπάσα είναι εγώ, ναι. Ναι. Είσαι κάρφαρα, βρούτα, Το παραδεχτήκε το. Ιούδα Εσχαριώτη. Ισχαριώτη. Ισχαριώτης. Εγώ πώς την έσπασα την τηλεόραση, μπορείς να μου πεις. Εσύ να μας πεις. Αφού κοιμόμουν τη νύχτα. Να μην να μου κάνεις να διαβάσω αν μπήκες που από την τηλεόραση. Ρα Μαργαρίτα. Ρα Μαργαρίτα, τι είναι πεντά. Μια χαρά. Και πιο τρομάρι. Οφ, Παναγιά μου, να μου το πούν τώρα. Είχες κάψει. Πέτου, Αντρίκο μου, έσπασα την τηλεόραση Δεν την έσπασα, έσπασε μόνη της. και αν μας πιάει τηλέφωνο να μας ρωτήσει, εμείς θα του πούμε ναι, θύε, Είσαι πολλά μαλακισμένη, ρα. Πού ξέρετε ότι είμαι εγώ που την έσπασα. είδαμε σε. Ποιος άλλος είναι. Μα πότε με είδατε, ρα. Πριν λίγο. Πριν λέω πω και μ' έχουν μερώνει θα, ρα. Τα είχαμε. Χάνετε. Πριν να πάεις να κάνεις τι όνειρα. Εμείς να του πούμε και όπου είδαμε. Συγγνώμη το σεφ. Έτσι και κάνετε μαλακία μας στην τηλεόραση και κατηγορήσετε με εμένα, θα σας γαμίσω απάτερα σας λαλό σας το. Ναι. Τέλος πάντων, άτε. Καλά Χριστούγεννα, Merry Christmas, Happy New Year. Το δαίμονα, τούτη που τα σκέφτηκε, ρούλα, πιένει η ώρα μου. Πιένει η ώρα μου, Παναγία μου. Εντάξει, περιμένει, σαν που έμεινε. Θα στην τηλεόραση τώρα, πες. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Τώρα αυτή τη στιγμή. Αυτήν. Τι αυτό. Μην περιπέζεις τη μάνα σου, μην περιπέζεις τη μάνα σου, το δουλεύει. Η Παναγία μου το ξέρω. Πέρα για το κόσμο. Τι σας ανέστη. Να με ρίξει ο αντένας, μητροχτώνος που να... Αου, πιένει το πλευρό μου. Ξημαριχές! Πιένει η ώρα μου. Μια χαρά.